Μου λέει πάρα πολλές φορές μπράβο. Δεν ξέρω τώρα επειδή είμαι χάλια και θέλει να με ανεβάζει ή επειδή είμαι τόσο καλός. Μαθαίνει εύκολα, θυμάται δύσκολα. Μπορώ τέλος πάντων να πατήσω πάνω στα βήματα, αλλά στην επανάληψη ίσως να χρειάζομαι περισσότερες φορές από οποιοδήποτε άλλο στο να θυμηθώ ακριβώς πότε είναι το 3, πότε είναι το 4. Που τη στιγμή που καταφέρνουμε να κάνουμε όσο πιο πολλά μπορούμε, εμείς να χορέψουμε. Αν τώρα καταφέρουμε να κερδίσουμε, μια χαρά. Ναι, μια χαρά. Λέω όχι, για όνομα του Θεού. Νομίζω εντοριτών το χρήμα πολύ εμείς σαν τη δόξα δεις. Αν ποτέ κάνω παιδιά τέλος πάντων, για χορό στην Άννα μου να τα στείλω. Δεν πρέπει να φοβόμαστε τίποτα στη ζωή μας. Ούτε καν την Άννα. Ευχαριστώ. Γιώργος και Άννα, μπράβο σας! Ελάτε εδώ κοντά μας. Τι κάνετε, Άννα μου, και φέτος Γιώργος. Ναι. Έτσι μόνο. Μόνο έτσι, ναι. Γιώργο μου, πιστεύεις ότι σου λέει ότι είσαι καλός γιατί είσαι πραγματικά καλός ή για να σε εμψυχώσει? Πες μας εσύ τι πιστεύεις πριν ακούσουμε την κριτική μας επιτροπή. Το ερώτημα είναι, είμαι καλός? Μπορεί να μου λέει πως είμαι καλός, αλλά εντάξει. Θα δούμε. Μάλιστα. Έχεις λίγο κραγιόν εδώ. Μια χαρά. Έφυγε. Τέλος. Κύριε Μουρατίδη, σας βλέπω έτοιμο έτσι να μας σχολιάσετε. Σας ακούμε. Ήσουνα υπεραρκετός. Υπεραρκετός. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Δηλαδή, την συνόδευσες υπέροχα. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ. Αλλά... Α, έφυγε, αλλά. Έχουμε το. Αλλά δεν μπορούσα να πάρω τα μάτια μου από πάνω του. Εντάξει, αυτό είναι φυσιολογικότατο. Και πού να βγάζει και το τσεμπέρι. Γιατί βρε αγάπη μου το έκρυψε αυτό το υπέροχο μαλλί? Γιατί? Άννα μου, θες να το βγάλεις τώρα? Στο επόμενο. Α, στο επόμενο. Γιατί? Σε φανταζόμουν με το μαλλί. Σε φανταζόμουν με αυτό το μαλλί και βέβαια με αντρικό κοστούμι, έτσι. Μάλιστα. Αυτό τα λέει όλα, κύριε Μουρατίδη μου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Άννα, εξαιρετική. Κυρία Δρούτσα. Μ' άρεσανε πάρα πολύ, πραγματικά πάρα πολύ. Δηλαδή, δεν μπορείς να πιστέψεις ότι ο Γιώργος είναι η πρώτη φορά που χορεύει. Ναι, η αλήθεια είναι ότι χόρεψα χιλιάδες φορές στα κλαμπς, αλλά σε σχολή, με παρτενέρ δηλαδή, τάγκο ή οτιδήποτε άλλο, πρώτη φορά. Πώς χόρευες στα κλαμπ, Γιώργο μου, για δείξε μας λίγο. Στο freestyle, να τα αφήσουμε για το freestyle. Πώς είναι αυτό το freestyle θέλουμε να δούμε. Εντάξει, παίζεις εσύ να σου χορεύω εγώ. Ωραία. Αυτό το κρατάω το ποτό μου δηλαδή και είμαι λίγο έτσι. Κάπως, αυτό. Ναι. Καλά, αυτό δεν έχει καμία σχέση βέβαια με αυτό που χόρεψες τώρα. Έτσι και έλεγες στην Άννα, εγώ θέλω να χορέψω αυτό, ας πούμε, και η Άννα είχε στο νου της το άλλο. Πάει, και εγώ ήσασταν. Αυτό λέγεται freestyle. Βάρκα σε τρικυμία λέγεται. Ήσουν πάρα πολύ καλός. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήσουν συνεπής. Και αυτό εμένα μου αρκεί. Ήσουν αντρικός, θέλω να πω παρτενέρ με δύναμη. Που πρέπει να το πάει αυτός.
Οπότε η Άννα μπορούσε να βάλει το χρώμα. Κατάλαβες τι θέλω να πω. Ναι. Πάντα χρειάζονται δύο στο τάγκο, έτσι δεν είναι? Ήταν πολύ ωραίο που άφηνες ελεύθερο το πεδίο να βάζει το χρώμα. Και αυτό είναι το δύσκολο που καλείται ένας παρτενέρ να κάνει. Και μπράβο σου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτό ξαναπες στο Γιώργο μου. Χρειάζονται δύο. Πάντα, ναι. Καλή συνέχεια να έχετε. Ευχαριστούμε πολύ. Σας ευχαριστούμε πολύ. Στο Green Room λοιπόν κι εσείς. Για να δούμε. Σε πολύ λίγο η βαθμολογία των παιδιών. Μέχρι τότε σας έχω ετοιμάσει ένα δωράκι. Τα γαλάζια σου γράμματα κάθομαι και διαβάζω και με παίρνουν τα κλάματα καθώς πίσω κοιτάζω τα γαλάζια σου γράμματα, τρυφερές αναμνήσεις να μου λες χίλια πράγματα, μα δεν λες να γυρίσεις. Μπράβο. Ετοιμάστε μου και οι υπόλοιποι, γιατί θα έχουμε τέτοια. Παρακαλώ, να υποδεχθούμε τα παιδιά. Για ελάτε. Μπράβο σας. Ακούσατε πολύ καλά σχόλια. Ναι, η αλήθεια ότι είναι πάρα πολύ καλή. Πολύ καλή κριτική επιτροπή μας τελικά. Πάρα πολύ καλή, όνομα του Θεού. Πάμε να δούμε και τη βαθμολογία σας. Ναι. Jake. Ξέρεις τι τρομάζω, που είναι πρώτο live και έχουμε ξεκινήσει πολύ δυναμικά. Βάλε αυτό που είμαστε νιώθεις. μέχρι το 10. Ευχαριστούμε. Κυρία Δρούτσα. Το. Σας ευχαριστούμε. Κύριε Μουρατίδη, 8 κι εσείς. 3 οχτάρια στη σειρά. Εντάξει, αν ήταν 7 θα ήταν lucky number 7 και το 8 μια χαρά όμως, Μια χαρά είναι και νομίζω και πάρα πολύ καλή δουλειά της Άννας. Ασυζήτητο. Λοιπόν, αν θέλετε ο Γιώργος και η Άννα να παραμείνουν στο dancing, θα καλέσετε από το τηλέφωνο σας στο 931 388 ή από το κινητό σας θα γράψετε Χ8 και αποστολή στο 5577. Μπράβο σας για άλλη μία φορά, παιδιά. Ευχαριστούμε.